Αλλά έτοιμος. Έτοιμος. Πάμε. Τελευταίο vlog. Τελευταίο βίντεο της χρονιάς. Για μένα τουλάχιστον. Ναι. Θα είναι σαν interview αυτό. Ναι. Και για τους δυο μας, αλλά πιο πολύ σαν κουβέντα. Σαν κουβέντα ο ένας στον άλλον. Ναι. Βασικά. Πώς ήταν η χρονιά για σένα? Πώς ήταν, γενικά περίεργη full, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή και πιστεύω ότι θα ήταν ακόμη καλύτερη αν δεν καθόταν το όλο σκηνικό. Μπορεί να είχαμε καραντίνα, ξέρω εγώ, και όλα τα σχετικά, αλλά ένιωσα πολύ δημιουργικός, ήμουν πολύ δημιουργικός μες στη χρονιά. Οπότε υπήρχαν και μπορεί σε μερικά πράγματα και η καραντίνα να με βόλεψε. Καταλαβαίνοντας φυσικά ότι δεν ήταν για όλους το ίδιο, έτσι, απλά... Νομίζω YouTubeικά ήταν η καλύτερη σου χρονιά. Ναι, γιατί ήτανε, αλλά γιατί το προσέγγιζα και εγώ διαφορετικά. Είχε τεράστια διαφορά. Δηλαδή, νομίζω ότι και εσύ στον τρόπο που με βλέπεις, έλεγα παλιά, ξέρω εγώ, τριαλαρό, να παίξουμε λίγο FIFA, να κάνουμε τέτοια, κάνα αστείο βιντεάκι και τέτοια. Φέτος το πήγα, θεωρώ, σε άλλο level σε επίπεδο παραγωγής και σε ιδέες. Αυτό είναι το ταξίδι μου στην Αγγλία. Η επιβράβευσή μου μετά από 12 μήνες φαντάρος. Μπορεί τα πλάνα να μην είναι τα καλύτερα, ο ήχος να είναι μέτριος. Ήθελα όμως πολύ να μοιραστώ αυτή μου την εμπειρία μαζί σας. Να δούμε πώς θα πάει το 21 τώρα, είναι ένιγμα πάλι ακόμα. Το 21 είναι ενδιαφέρον το πώς θα πάει. Από ποια άποψη? Δεν ξέρω, κανείς δεν ξέρει, αυτό είναι το θέμα. Ναι. Δηλαδή, πέρσι δεν θα το φανταζόμασταν καν τέτοια εποχή, δεν θα την κάναμε καν αυτή την κουβέντα. Η αλήθεια είναι ότι έκατσε πολύ άσχημα και στους δυο μας από την άποψη ότι αποφασίσαμε να φύγουμε στο εξωτερικό. Ναι. Καλά από αυτό. Και δεν έκατσε. Ήταν λες και έγινε επίτηδες. Εγώ ήταν λες και δεν πήγα ποτέ για την ακρίβεια. Δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή πήγες και εσύ τουλάχιστον το έκανες εκεί. Κατάλαβες, είδες πώς ήταν και εκεί. Μπορεί να πήγες διαλυματικά. Δηλαδή, όποιος φόβος είχες για αεροπλάνα σου είχε φύγει αυτή τη στιγμή, πιστεύω. Τόσα ταξίδια σε αεροπλάνα. Βασικά ήταν. Η χρονιά ξεκίνησε τον Ιανουάριο. Κάναμε πρωτοχρονιά και φύγαμε 3 Ιανουαρίου Παρίσι. Ναι. Που αυτό ήταν από μόνο του, ας πούμε, πολύ μεγάλη αλλαγή. Και όλο αυτό που έγινε, που ερχόμουν, καταρχήν νομίζω ότι έκανα το ταξίδι πάνε-έλα. Καλά, εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά. 13 φορές. Ναι, εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά το Μάρτιο, κάπου εκεί το Μάρτιο, όταν σκάει η καραντίνα η πρώτη. Πήγα Ιανουάριο. Ναι. Έρχεται Φεβρουάριος που είχα μία εβδομάδα κενό και λέω, μου έλειψε η Ελλάδα, θα γυρίσω πίσω. Αυτό συνέβη 2 φορές καταρχήν, όλο αυτό το χρόνο. Τραγικό εντωμεταξύ. Ήρθα πίσω μία εβδομάδα, γιατί κανείς δεν ήξερε. Και τότε είχαν ξεκινήσει, ας πούμε, τα κρούσματα κτλ. Και το συζητούσαμε αυτό πολύ χαλαρά, δεν ξέρουμε τι είναι αυτός ο κορονοϊός κτλ. Κάθομαι άλλον ένα μήνα στο Παρίσι, να συνεχίζω στη σχολή. Και από τη μία μέρα στην άλλη, δηλαδή έφυγα Παρασκευή, τους λέω τα λέμε τη Δευτέρα, Σάββατο, email, κλείνουμε. Παίρνω τηλέφωνο, λέω κλείστε μου εισιτήρια, φεύγω, γυρνάω Ελλάδα. Λέμε, σου κλείνω εγώ εισιτήρια με μια εταιρεία τέλος πάντων και πας το πρωί εκείνο και... Ακραία περίπτωση. Και δεν έχει γίνει πτήση. Είναι 17 Μαρτίου. Σήμερα ήταν να γυρίσω με Ράιαν από το Μποβέ, η πτήση ακυρώθηκε. Κλείνουμε αυτή την πτήση και ξυπνάω 2-3 η ώρα και βλέπω το κινητό μου και βλέπω urgent, η πτήση σου ακυρώθηκε. Μετά το πρώτο πράγμα που έκανα σου έστειλα μήνυμα. Οπότε ξύπνησα το πρωί και είμαι σε μια φάση τώρα. Πάω στο σούπερ μάρκετ να πάρω πράγματα για να έχω, γιατί λέω εντάξει, ακυρώθηκε η πτήση μου. Σε φάση, ξέρω εγώ, εμπόλεμη κατάσταση. Ξεκάθαρα. Μάρτιο έγινε όλο αυτό, από τη μία μέρα στην άλλη. Και ήρθα με πτήση Aegean προς Αθήνα, από αεροδρόμιο Charles de Gaulle, που τότε πήγα την πρώτη φορά, δεν κυκλοφορούσε ψυχή σε αυτό το αεροδρόμιο. Alors, monsieur. C'est ça? Merci. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Merci beaucoup.
Και πάω σε αυτό το αεροδρόμιο, δεν ήταν κανείς. Παρ' όλα αυτά η πτήση της Aegean είχε πολύ κόσμο και θυμάμαι ότι ήταν όλοι πανικόβλητοι. Κάτι που δεν έχω πει ποτέ σε βίντεο είναι ότι επειδή δεν έβρισκα μάσκα, είχα αυτές τις μάσκες ματιών που τις βάζει για να κοιμηθείς. Και πήρα αυτές τις μάσκες και τις έβαλα στο στόμα και κανείς δεν κατάλαβε τίποτα. Γιατί αλλιώς δεν μπορούσα να ταξιδέψω, ξεκάθαρα. Ήταν εκείνη η περίοδος που δεν έβρισκες τίποτα. Οπότε ήμουν έτσι, πήγα Αθήνα και από Αθήνα ήρθε ο μπαμπάς και με πήρε και πήγαμε αυτοκίνητο, αεροδρόμιο, Θεσσαλονίκη, 14 μέρες καλά. Οι μόνες ώρες ελευθερίας που θα έχω τις επόμενες 15 μέρες είναι αυτή εδώ η στιγμή, μέχρι να μπω στο αυτοκίνητο και να ξεκινήσω για Θεσσαλονίκη. Τίποτα. 3 μήνες καραντίνας συνολικά. Οπότε πέρασαν όλοι αυτοί οι μήνες μέχρι τον Ιούλιο να ξαναγυρίσω. Σε αδράνει εντελώς. Εντελώς αδράνει και χωρίς να ξέρει κανείς τι γίνεται, ρε. Ναι. Μετά τον Ιούλιο που ξαναγύρισα, ήταν στο Παρίσι. Ήταν καλή περίοδος, γιατί πήγα να τελειώσω τις σπουδές μου. Πώς είναι τώρα η καθημερινότητα λόγω κορονοϊού? Μάσκες παντού, αντισηπτικό παντού. Νομίζω τώρα που είναι Αύγουστος, αυξάνονται τα κρούσματα και στο Παρίσι και σε όλο τον κόσμο νομίζω. Προς το παρόν λειτουργούν όλα κανονικά, δεν έχει αλλάξει κάτι. Και αρχίζουν από τώρα να λειτουργούν όλα καλά. Δεν ξέρω τι θα γίνει τους επόμενους μήνες και το φοβάμαι. Έρχεται Σεπτέμβριος, τέλη Σεπτεμβρίου, λέω αφού πηγαίνουν καλά τα πράγματα, ξαναγυρνάω Ελλάδα για μια εβδομάδα. Γιατί λέω εντάξει, αφού δεν ξέρω πώς θα είναι τα πράγματα μετά και αφού είχα αποφασίσει ότι θα κάτσω Χριστούγεννα στο Παρίσι για να δουλέψω, γιατί έτσι θα ήταν το πρόγραμμα, λέω πάω Ελλάδα τώρα που μπορώ, μετά δεν ξαναπάω. Θυμάσαι, ένα μήνα πριν σε πήρα τηλέφωνο και σου λέω να ξέρεις Χριστούγεννα θα είμαι Παρίσι. Ναι. Την πρώτη φορά που έγινε το lockdown, άνοιξε τηλεόραση και έβλεπα τον Μακρόν να κάνει τις ανακοινώσεις. Και ήταν λες και βλέπω ταινία επιστημονικής φαντασίας. Πώς είναι το 2012 που βγαίνει ο πρόεδρος της Αμερικής και σου λέει τελειώνει ο κόσμος. Ναι. Έβλεπα τον Μακρόν και ένιωσα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ο Εμμανουέλ Μακρόν, ο πρόεδρος της Γαλλίας, ετοιμάζεται να βγάλει διάγγελμα και νομίζω κάτι θα πει για τα σύνορα και περιμένω να το δω. Françaises, Français, mes chers compatriotes, dès demain midi, les frontières à l'entrée de l'Union européenne et de l'espace Schengen seront fermées. Vive la République, vive la France. Τώρα μπορώ να βάλω το βίντεο για το πώς αντέδρασα τη δεύτερη φορά, γιατί έκανα το ίδιο πράγμα. There will be some leeway made What does that mean? for those people who have. Τη δεύτερη φορά ήταν διαφορετικό, αλλά ήταν πάλι ήμουνα κάπως γιατί μου συμβαίνει αυτό αυτή τη στιγμή. Ναι. Δηλαδή Εντάξει. πάρα πολύ περίεργο. Πήγα την τελευταία, όταν ανακοινώθηκε, βγήκανε όλοι έξω. Γινότανε πανικός έξω στο Παρίσι, στο κέντρο. Και πήγα στο Λούβρο και έκατσα, που είναι το αγαπημένο μου σημείο. Και έκατσα και λέω, δες το τώρα, μπροστά σου, γιατί θα κάνεις καιρό να το ξανά. Οκ. Είμαι εδώ, Λούβρο, στο αγαπημένο μου σημείο στο Παρίσι, σε αυτή την τελευταία μέρα έξω. Είτε είναι ολικό lockdown είτε όχι. Δεν θα έρθω εδώ για αρκετό καιρό. Γενικά αυτή τη στιγμή έξω επικρατεί πανδαιμόνιο. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο χάος στους δρόμους στο Παρίσι. Έχει τρομερή κίνηση, πάρα πολλοί κόσμος έξω. Εντάξει, νομίζω είναι πάρα πολύ σαν όλο αυτό. Και απλά κάθομαι στο Λούβρο και σκέφτομαι πότε θα τελειώσει όλο αυτό και πότε θα μπορέσω να συνεχίσω αυτό που κάνω. Αυτό που ξεκίνησα. Ναι. Οπότε συμβαίνει το lockdown, το δεύτερο, διαφορετικό από το πρώτο.
Φεύγω την επόμενη μέρα, αφού έκλεισε η σχολή μου. Φτάνω στο αεροδρόμιο, μου λένε έλα Θέμη, να ξέρεις, ξανανοίγουμε τελικά. Εγώ λέω εντάξει, κάποιος με έχει φτύσει. Ανοίξτε, έχετε το ελεύθερο. Κάποιος με έχει φτύσει, δεν μπορεί. Οπότε γίνεται αυτό, τελικά περνάω τα σύνορα, μπαίνω στο αεροπλάνο, γυρνάω πίσω. Έκατσα 2 εβδομάδες στην Ελλάδα και ξαναγύρισα στο Παρίσι. Όλο αυτό έγινε τον Οκτώβριο. Ναι. Οκτώβριο-Νοέμβριο. Γύρισα στο Παρίσι Νοέμβριο. Έκατσα 1 μήνα. Έζησα, πιστεύω, τον καλύτερο μήνα που έχω ζήσει στο Παρίσι. Τον πιο φοιτητικό, θα έλεγα, έτσι πως ακούω. Τελώς φοιτητικό. Και αφού ήρθαν έτσι τα πράγματα και τα εστιατόρια δεν θα ανοίξουν, έρχομαι Ελλάδα. Ωραία είναι στο Παρίσι, αλλά θα το ξαναζήσω κάποια άλλη στιγμή. Έκανα το vlog, το ξεκίνησα στο Παρίσι. Ωραίο ήταν το πρώτο. Το πρώτο ήταν το πρώτο καλύτερο από όλα, με διαφορά πιστεύω. Έλα ρε, τι έγινε? Πού είσαι ρε? Έξω είμαι ρε, Παρίσι. Τι έξω ρε, καραντίνα δεν έχετε? Εμείς έχουμε μπαστακωθεί εδώ μέσα στο σπίτι 2 εβδομάδες. 1 μήνα τώρα. Δεν έχει καραντίνα εδώ, δεν έχει καραντίνα, εσείς είστε εκεί μέσα. Ποιο θα βάζεις highlight από το κανάλι σου όλα τα βίντεο που έχεις ανεβάσει φέτος? Φέτος, εντάξει, το Dream. Εντάξει, αναμενόμενη απάντηση. Το θέμα με αυτή την ταινία είναι ότι έβαλα πάρα πολύ δουλειά και το έκανα πρώτα για μένα, για να έχω να θυμάμαι αυτή την αλλαγή στη ζωή μου. Ναι. Εγώ δεν θυμάσαι ότι δεν ήμουν full. Ναι. Δηλαδή, εγώ δεν περίμενα να έχει αυτό το feedback από τον κόσμο. Αυτό. Βοήθησες πάρα πολύ εσύ. Ναι. Βοήθησε ο Παναγιώτης που έκανε το τραγούδι. Εντάξει. Απίθανο το feedback. Για μένα ήταν highlight της χρονιάς, ίσως γενικότερα. Ναι. Δεν μου έστειλε ούτε ένας άνθρωπος να μου πει. Ναι, και αυτό μου έκανε, αυτό μας έκανε εντύπωση. Γιατί θυμάμαι αυτό που λες, ότι το σκεφτόμασταν πολύ όταν ήταν να το βγάλω έξω. Ναι. Και λέγαμε αυτό, μην το βάλεις έτσι, βάλ το έτσι, βάλ το έτσι, βάλ το έτσι. Μην το κάνεις τόσο στενάχωρο. Έτσι. Μην το κάνεις τόσο δραματικό. Και εγώ έλεγα. Που εγώ είμαι full σε αυτά, Ναι. γενικά είμαι full. Πρόσχε πάρα πολύ τι θα λες και τι θα προβάλλεις προς τα έξω, ας πούμε. Ισχύει. Ό,τι καλύτερο έχω κάνει στο YouTube to date. Εύκολα. Ήταν τόσο ωραίο που το έκανα τατουάζ πάνω μου αυτή τη λέξη. Και υπάρχει παντού. Αυτό τραγικό. Εδώ συνεχίζω και τον κράζω παρόλα αυτά. Δηλαδή. Για σένα ποιο πιστεύεις ότι ήταν το highlight της χρονιάς, YouTubeικά? Το highlight YouTubeικά. Κοίταξε, κοιτώντας, δεν σου κρύβω ότι τις τελευταίες εβδομάδες έχω κάτσει που έχω λίγο παραπάνω χρόνο, ξέρω εγώ, και κάθομαι να. Σκέφτομαι τι θέλω να κάνω μετά. Κάθομαι, βλέπω και χαζεύω το YouTube τα τελευταία βίντεο και είμαι full περήφανος. Δηλαδή, πάρα πολλά βίντεο θυμάμαι την κάθε στιγμή που ήμουν εκεί, ξέρεις, και το έφτιαχνα και τι σκεφτόμουν όταν το δημιουργούσα, ξέρω εγώ, και πριν την ιδέα και τα σχετικά. Αλλά αναμφίβολα το 24ωρο είναι το top. Το 24 ώρες όλα τα γήπεδα. 24 ώρες όλα τα γήπεδα με αρχή την Κρήτη. Ήταν ιδέα που κουβαλούσα πολλούς μήνες. Ήξερα δεδομένα την προβολή που θα πάρει. Δηλαδή, θεωρώ ότι μετά από αυτόν τον καιρό ενασχόλησης αρχίζω και αντιλαμβάνομαι τι λειτουργεί και τι όχι σε αυτό που θα αρέσει στον κόσμο. Αυτά και τη χρονιά τώρα. Δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο. Μακράν η πιο περίεργη χρονιά. Και δεν ξέρουμε αν θα είναι και τελευταία περίεργη. Αυτό είναι το θέμα. Σωστό. Βασικά σε όλα θέλει θετική σκέψη. Για μένα αισιοδοξία αυτό και να βρεις τρόπους να κάνεις. Δηλαδή, μην ρίχνεις πράγματα σε άλλους, μην προσπάθεις να κάνεις το καλύτερο για τον εαυτό σου ίδιος. Εγώ είμαι full αισιοδοξία σε αυτό το σκεπτικό. Ας μην πάμε στο Ζαντόρ για μια φορά. Εδώ δεν πηγαίνουμε και πριν τώρα. Ξεκάθαρα, έτσι το είπα. Απλά να είμαστε καλά, υγιείς, να έρθει καλοκαίρι, να μπορούμε να κάνουμε ένα μπάνιο το καλοκαίρι. Να πάμε διακοπές το καλοκαίρι. Κοβλέ. Αυτά. Το πρώτο βίντεο ξεκίνησε στο Παρίσι και αυτό τελειώνει εδώ. Δεν ξέρω ποιο είναι το πιο όμορφο μέρος από τα δύο, αλλά εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Λίγοι το ξέρουν νομίζω, αλλά είναι πανέμορφο. For Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the present.
Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Τελειώνοντας αυτό το τελευταίο vlog, παύλα, recap της χρονιάς, όλα ξεκίνησαν αυτή τη χρονιά τον Ιανουάριο στο Παρίσι και τελειώνουν αυτή τη φορά στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Δεν περίμενα ούτε λίγο ότι η χρονιά θα εξελιχθεί έτσι. Και η χρονιά ήταν σίγουρα για όλους η πιο περίεργη χρονιά που έχουμε ζήσει ποτέ. Κανείς δεν είχε προβλέψει τίποτα, κανείς δεν ήξερε τίποτα, αλλά στην τελική μπορεί τα πράγματα για κάποιους να ήρθαν καλύτερα, για κάποιους χειρότερα. Δεν πειράζει. Ελπίζω σε μια πολύ καλύτερη χρονιά του 2021, το εύχομαι για όλους, γιατί πρέπει να πάνε τα πράγματα καλύτερα, να ξαναμπούμε σε μια καλή καθημερινότητα όπως πριν. Είναι 25 Δεκεμβρίου, είναι Χριστούγεννα. Ελπίζω να βλέπετε αυτό το βίντεο και να είστε όλοι με τις οικογένειές σας, με προσοχή, με χαρά πάνω απ' όλα, καλή διάθεση. Αυτά. Να έχουμε μια καλή χρονιά και όλα θα πάνε καλά. All I want for Christmas is you. You, baby. All the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children laughing fills the air, and everyone is singing. I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring my baby to me?